Κάνουμε ένα βιντεάκι που παίζουμε Roblox. Τώρα να παίξουμε το τουμ σακούρ. Βασικά θα παίξουμε αυτό. Δεν ξέρω ποιο να παίξω. Δεν θα παίξω για νύχια γιατί μπορεί να είναι και αγόρια και να μην τους αρέσει. Θα παίξουμε Squid Game που είναι το αγαπημένο μου. Αλλά που είναι? Ναι. Squid Game κανονική ζωή έχετε ξαναπαίξει? Είναι σαν το κανονικό Squid Game, απλά δείχνει κανονική ζωή. Ναι, αυτά δεν το θέλω τώρα. Τι κάνω? Θα πατήσω αυτό τώρα. Έχει ένα σωρό. Ωραία. Είναι αυτό. Λέω να ξέρετε, έχουμε challenge με φαγητά στο κανάλι μου με τη μάνα μου. Δηλαδή θα φτιάχνουμε πράγματα που έχουμε δηλαδή η μάνα μου θα πάρει πράγματα και δηλαδή εγώ θα τα ανταγωνίζω με τη μάνα μου και θα δίνουμε στον αδερφό μου ποιανού είναι καλύτερο και ο άλλος που θα νικάει θα παίρνει ένα πόντο τέλος. Τουλάχιστον μπορεί να έχει δώσει. Μα δεν είναι ξεράς. Και από αυτό εδώ το χάλι. Μάνα, ωραίο. Και παιδιά, κάποιες χιλιάδες likes σας το υπόσχομαι. 20.000 εγγραφές και like. Σας είναι λίγο δύσκολο, αλλά πρέπει να σας δείξω αν είμαι καλύτερη. Θα παίρνουμε πόντο, δηλαδή. Δηλαδή θα πάρουμε πολλά υλικά. Ο αδερφός μας θα μας λέει τι θα